Say cheese. Στο κτίριο γύρω είναι. Απλά πρέπει να έχουμε το νου μας σε αυτό το κτίριο. Κωνσταντίνε, ό,τι και να κάνεις για διάφορα. Ναι. Καλά και αυτά με τα Red Dot και τις διόπτρες ούτως ή άλλως. Μια κορυδία είναι, αλλά... Τι λες ρε μαλάκα, όπου βαράω πάει. Ναι. Βέβαια, και με Red Dot και με διόπτρες. Τίποτα, μηδέν έπαφη. Μια θερμική θέλει τώρα. Να το σου ζερίσει. Έχουμε πολύ, 2 άτομα. Τους είδα. Ώρα 10. Είναι και αν κάνουν επόμενο άλμα στο επόμενο δέντρο τους έχω. Περίμενε. Και εκεί. 2 επαφές δεξιά. Ώρα 3. 2, ώρα 10. Μακριά όμως. Κυκλώνουν πάρα πολύ. Μιχάλη, ένας έρχεται για να σε κάνει flank, ώρα 3 σε σένα. Τέσσερις, 5. Παιδιά, το νου μας όλοι εκεί 5. Δεξιά ώρα 2 και ώρα 3. 5 επαφές. 5 επαφές. 5 επαφές, όπα. Ώρα 12 από μένα. 7 λεπτά. Τους βλέπεις. Θα σας κάνω κίνηση, όπα. Πες μου τι άδεια θα τώρα. Πού στη έλα. Βγαίνεις πολύ. Ξέρω. Βλέπεις. Τον βλέπω αλλά δεν βλέπω που πάει η μπίλια ρε φίλε. Δεν φαίνεται, είναι γαμισέτα. Ναι. Εδώ μπροστά στο επόμενο κτίριο φτάνει εσένα ή... Όχι, ούτε για πλάκα. Κιλά. Μας κοντεύουν, ήρθαν κοντά. Ωραία. Παιδιά, δεξιά σας, ώρα 3. Ώρα 3. Σε βγαλάνε. Αλλάζω. Ωραίος. Σκατά. Πρόσεχε εδώ.
Νομίζω. Ληφθεί. Αλλάζω. Τον έβγαλα. Μου για επαφή σίγουρα. Δεν τις φέρεις την πήγες. Έχεις επαφή? Εδώ πέρα μπροστά. Ελήφθη. Πάω για φλάνκ. Μία επαφή. Ώρα 11 σε μένα. 50 μέτρα. Η μπαταρία τα έχει κάνει. Πρέπει να έχω μαζί μου. Λήξη! Δεν προλαβαίνουμε. Το μαλάκι δεν παίξαμε καθόλου. Πάμε, πηγαίνουμε το ηλεκτρικό και πάρουμε 5. Λήξη!